Το κόμμα των Ελλήνων Κυνηγών στις ευρωεκλογές της 7ης Ιουνίου, έχοντας βάλει πολύ ψηλά τον πύχη των προσδοκιών του, τον πύχη της ιδεολογίας του, τον πύχη του πιστεύω του, αλλά και τον πρέπει του, κατεβαίνει και διεκδικεί την ψήφο των Ελλήνων πολιτών στις επερχόμενες ευρωεκλογές. Συνάδελφοι, φίλοι, αγανακτήσαμε να είμαστε αυτή η μοναδική ίσως κοινωνική εφεδρεία στη χώρα μας, που τόσο απλόχερα, που με τόση πίστη, με τόση θέληση προσφέρουμε σε αυτή την πολιτεία τους εαυτούς μας τους ίδιους πάρα πολλές φορές μέσα σε εθελοντικές δράσεις. Το ειστέρημά μας και αυτή η πολιτεία διαφορεί. Κάνει πως δεν μας βλέπει. Κολλείεται από λογικές συμφερόντων που έχουν μπλοκάρει όλες αυτές τις δράσεις που ασκούνται σήμερα στην πολιτική, δυστυχώς, και που εξαργυρώνονται μόνο και μόνο στο βωμό των συμφερόντων. Εμείς τη φύση την προστατεύουμε και τη βιώνουμε. Εμείς τη φύση δεν τη βλέπουμε ως θεατές. Εμείς ζούμε μέσα στη φύση, δραστηριοποιούμεθα σε αυτήν, δίνουμε τον εαυτό μας, εισπράττουμε αυτό το υπέροχο που μπορεί κανείς να ζήσει πραγματικά ζώντας μέσα στη φύση και να νιώσει. Εμείς αυτό που διαμηνύουμε σε όλους είναι ότι δεν είμαστε συναλλάσσιμοι. Έχουμε συγκεκριμένο στόχο, συγκεκριμένους σκοπούς, συγκεκριμένες θέσεις, είμαστε ταγμένοι να δώσουμε αυτόν τον αγώνα μας εκεί στο κέντρο λήψης αποφάσεων, στις Βρυξέλλες. Έχετε ένα τεράστιο χαιρετισμό από τα άλλα κυνηγετικά κόμματα με τα οποία εμείς συνεργαζόμασταν και θα συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε. Κατεβαίνουν σε όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Θα ακούσετε για το Λιμπερτά, το κόμμα των κυνηγών και της υπαίθρου. Αυτά που αμυνόμεθα εμείς και σας είπε ο Κώστας. Αυτό που θέλουμε είναι, φεύγοντας από εδώ, να γίνετε κήρυκες όχι μόνο στους κυνηγούς, στην οικογένεια, στη γειτονιά, στην ενορία, στη συνοικία, και να του πούμε: κυνηγέ το νου σου. Ψήφισε κόμμα κυνηγών για να μπορείς να κυνηγάς και του χρόνου. Γιατί αν δεν το κάνεις τώρα, είναι η μοναδική μας ευκαιρία, ίσως να μην καταφέρουμε ποτέ να φωνάξουμε τι είναι για μας το κυνήγι. Ότι είναι τρόπος ζωής, ότι είναι δικαίωμα. Δεν είναι σπορ, είναι δικαίωμα και τρόπος ζωής. Στα μέσα ενημέρωσης η λέξη κυνηγός αναφέρεται ελάχιστα. Για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια αρχίζει σιγά σιγά να παίρνει και αυτό τη θέση που του αξίζει. Εγώ όταν πηγαίνω στη φύση και βλέπω το ηλιοβασίλεμα, βλέπω την υπέροχη αυγή, έχει γεμίσει η ψυχή μου με ευτυχία που δεν μπορούν να τη ζήσουν όλοι οι δίθεν οικολόγοι. Φύση, κυνήγι, ψάρεμα, παράδοση. Για προστασία του